Ο δάσκαλος δεν έχει ανάγκη να αποδείξει ότι είναι καλύτερος από έναν άλλον δάσκαλο. Είναι θλιβερό να βλέπουμε ανθρώπους να ανταγωνίζονται για το ποιος είναι πιο δυνατός, ποιος έχει περισσότερα χρόνια εμπειρίας ή ποιος αξίζει περισσότερο σεβασμό. Ο πραγματικός σεβασμός δεν απαιτείται. Κερδίζεται μέσα από το έργο και το παράδειγμα. Η δουλειά μας πρέπει να μιλάει από μόνη της. Δεν χρειάζεται να αποδεικνύουμε συνεχώς ποιοι είμαστε. Η μεγαλύτερη επιτυχία ενός δασκάλου δεν είναι οι εντυπωσιακές επιδείξεις. Η πραγματική επιτυχία είναι να διαμορφώνει ανθρώπους, να δημιουργεί αθλητές με πειθαρχία, σεβασμό, χαρακτήρα και αξίες. Ανθρώπους που θα κάνουν σωστές επιλογές μέσα και έξω από το τατάμι. Δεν είναι μαγιά να δείχνεις ότι μπορείς να νικήσεις. Η μεγαλύτερη μαγιά είναι να έχεις τη σοφία και την αυτοκυριαρχία να αποφύγεις μια δύσκολη κατάσταση όταν αυτό είναι δυνατό. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν θα μας κρίνουν για το πόσο δυνατοί ήμασταν. Θα μας τιμούνται για τους ανθρώπους που αφήσαμε πίσω μας.